ανεκπλήρωτες σκέψεις ή κάποια ανεκπλήρωτα όνειρα που δεν έχουν καταφέρει να εφαρμοστούν κάποια στιγμή, τα φορτώνουμε στα παιδιά μας. Και περιμένουμε τα παιδιά μας να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Αν εγώ δεν κατάφερα ποτέ, ας πούμε, να γίνω πολιτικός, θα σπρώξω το παιδί μου να γίνει. Δεν έγινε γιατρός γιατί δεν μπόρεσα, δεν είχαν λεφτά οι γονείς μου, δεν μπορέσα, δεν αυτό. Θα κάνω το παιδί μου να γίνει γιατρός. Δηλαδή, αυτά όλα καταπιέζουν όμως ένα παιδί που δεν ξέρουμε αν οι δυνατότητες του είναι τόσο επαρκείς ώστε να φτάσει στο σημείο αυτό. Να εκπληρώσουν το όνειρό μας, όχι το όνειρό τους. Και εκεί έχουμε βάλει ένα σημείο εμπλοκής. Γιατί τα παιδιά τελικά, μέσα από αυτή την πίεση, όχι μόνο θα καταφέρουν να κάνουν πράξη αυτό το όνειρο το δικό μας, αλλά θα δημιουργήσουν και άλλα προβλήματα. Τα οποία προβλήματα πάλι και εμείς ως γονείς θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Μιλάμε αρνητικά συνήθως, δεν μιλάμε θετικά. Πρέπει να επενούμε το παιδί όχι μόνο για τις αποτυχίες του, όχι μόνο για τις επιτυχίες του, αλλά και για την προσπάθειά του, έστω και αν έχει αποτύχει. Φανταστείτε, για παράδειγμα, εγώ θα σας πω για έναν αθλητή, ο οποίος έγινε πρωταθλητής. Πόσες φορές αυτός ο άνθρωπος έχει αποτύχει. Δεν μπορεί να γίνει και πρωταθλητής, έχει κάνει πάρα πολλές προσπάθειες. Πραγματικά, για αυτό το σημείο να γίνει πρωταθλητής, είχε έναν δίπλα του προπονητή, ο οποίος σε κάθε αποτυχία του έλεγε: δεν πειράζει, θα τα καταφέρεις. Εδώ και πάλι μαζί. Σήκω και προχώρα. Να θυμάστε κάθε φορά το παράδειγμα του πρωταθλητή. Είναι πολύ σημαντικό. Όταν το παιδί σας δεν θέλει με καλούς βαθμούς στο σπίτι, πρέπει να κατανοήσετε την προσπάθειά του για αυτό που έκανε. Πρέπει τουλάχιστον κάποιον να το εκτιμήσει αυτό. Να το αγαπήσετε και να το αποδεχτείτε για αυτό που έφερε. Και είστε συμμέτοχοι σε αυτό. Συμμέτοχοι όσον αφορά τη συμπεριφορά, την κατανόηση και την πίστη που δείχνετε στο πρόσωπό του. Γιατί πολλές φορές οι γονείς δεν πιστεύουν τόσο πολύ.